Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε στην εκπομπή Υγεία και Ζωή. Φιλοξενούμενος απόψε στην εκπομπή μας ο Δ. Ανδρέας Μαυρίδης, γυναικολόγος μευτήρας σε θέματα γονιμότητας. Να τον καλωσορίσουμε. Καλησπέρα σας, γιατρέ μου. Καλησπέρα, κύριε Λαζαρίδου. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Χαίρομαι και δεύτερη φορά που έρχεστε κοντά μας, γιατί έχουμε, ως μευτήρας έχουμε αρκετά να πούμε για τις κυρίες, έτσι. Ναι. Θέλω να μου πείτε, γιατρέ μου, μάλλον θα ήθελα να πω έτσι λιγάκι για το βιογραφικό σας, αλλά να πάμε στο δεύτερο. Ναι. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, ο Δ. Ανδρέας Μαυρίδης είναι μευτήρας γυναικολόγος και ειδικός σε θέματα γονιμότητας. Σπούδασε και ειδικεύτηκε στο Λονδίνο. Το 2009 ίδρυσε τη γυναικολογική κλινική Ίσης με 80 άτομα προσωπικό και είναι σήμερα η μεγαλύτερη εμβριολογική και μευτική μονάδα στην Κύπρο, στην οποία πραγματοποιούνται περισσότερες από 800 θεραπείες γονιμότητας και 500 τοκετοί ετησίως. Άξιος. Πάρα πολύ άξιοι πραγματικά οι ιατριακοί. Είσαστε 500 παιδάκια. Ναι, είναι όλη η ομάδα. Ωραία ομάδα. Η γονιμότητα είναι και η μευτική, είναι υψηλού κινδύνου εγκυμοσύνες. Έχουμε όλων των ειδών τα περιστατικά. Και αρκετοί που εργάζονται, έτσι. Βέβαια. Χρειάζεται σε όλη την ομάδα. Είναι πολύ σημαντικό η ομάδα. Και για τη μευτική και για τη γονιμότητα. Υπάρχει το επιστημονικό κομμάτι της γονιμότητας, της εξωσωματικής που έχουμε τους εμβριολόγους, έχουμε τους συντονιστές θεραπείας, και στο κομμάτι της μευτικής, το κετών, έχουμε τις ΜΕΕΣ, πολύ σημαντικό μέρος της κλινικής. Έχουμε αναισθησιολόγους, έχουμε νοσηλεύτριες. Είναι απ' όλα. Είναι ψυχολόγων στην κλινική. Μπράβο, είσαστε μια ομάδα σπουδαία. Μια ομάδα, και είμαστε για τρεις γιατροί. Όλοι εξειδικευμένοι σε γονιμότητα. Είναι ο κύριος Ρηρής, ο γιατρός Ρηρής, ο γιατρός Βασουλιώτης και εσείς. Μαυρίδης, ναι. Πάρα πολύ ωραία. Είναι μια κλινική που τα προσφέρει όλα. Ναι, βεβαίως. Γιατρέ μου, πότε ένα ζευγάρι θα πρέπει να απευθυνθεί σε ειδικό για θέματα υπογονητικά? Πολύ καλή ερώτηση. Ένα ζευγάρι μπορεί να απευθυνθεί και πριν τις προσπάθειες για εγκυμοσύνη. Επειδή πάντα η πρόληψη, όπως όλα τα θέματα υγείας και το ίδιο το θέμα της γονιμότητας, μπορεί και από πριν να δοκιμάσουν τις προσπάθειες για εγκυμοσύνη, για μια συνεδρία, για να εντοπίσουμε πιθανά προβλήματα υγείας που μπορεί να επηρεάσουν είτε την εγκυμοσύνη, είτε να σχετίζονται με υπογονιμότητα. Μια κουβέντα, συμβουλές, μια εξέταση μπορεί να γίνει με αυτόν τον τρόπο. Αλλά εάν έχουν ήδη αρχίσει τις προσπάθειες για τεκνοποίηση, μετά από 6 με 12 μήνες από προσπάθειες χωρίς προφύλαξη, θα πρέπει να απευθυνθούν στο γιατρό. Πιο παλιά, ο επίσημος ορισμός υπογονιμότητας είναι μετά από 1 χρόνο προσπαθειών. Ναι, αλλά τη σήμερα ημέρα, μετά από 6 μήνες, μπορεί και λίγο πιο νωρίς, καλά είναι να απευθυνθούν για να ξεκινήσουν. Υπάρχουν αρκετές μη επεμβατικές διερευνήσεις για να μπορούν να ξεκινήσουν να προλάβουμε προβλήματα που μπορεί να σχετίζουν και με το θέμα του χρόνου. Σωστά. Τώρα, και ποια είναι τα κριτήρια επιλογής γιατρού και ιατρικού κέντρου και θεραπεία? Είναι πολύ σημαντικό, να υπάρχει εξειδίκευση σε αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, η γυναίκα έχει το γυναικολόγο της για τα γενικά θέματα γυναικολογικά. Ο γυναικολόγος ο ίδιος μπορεί να παραπέμψει σε ειδικούς σε θέματα υπογονιμότητας, αλλά είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει εκπαίδευση το γιατρό και του κέντρου για θέματα εξωσωματικής, θέματα γονιμότητας, επειδή δεν είναι μόνο να διεξαχθεί εξωσωματική. Είναι πολύ σημαντικό ο γιατρός και η ομάδα να εξειδικεύονται στα θέματα γονιμότητας. Μπορεί να χρειάζεται ένα χειρουργείο, μπορεί να χρειάζεται μια καθοδήγηση, υπάρχουν φαρμακευτικές αγωγές. Άρα πρέπει να προσεγγίσουμε το θέμα συνοπτικά από την αρχή, από κάτω προς τα πάνω. Δεν σημαίνει ότι όποιος προσπαθεί να μείνει έγκυος και δεν τα καταφέρνει πρέπει οπωσδήποτε να γίνει εξωσωματική. Άρα πρέπει να γίνει μια προσέγγιση από γυναικολογικής άποψης με εξειδίκευση στην υπογονιμότητα. Δεν είναι μόνο η γέννα, αλλήμονο. Όχι. Τώρα όπως ήταν τα παλιά χρόνια. Έχουν μια αλλάξει ήταν έγκυος να γεννήσει και τελείωσε. Αλλάξαν πάρα πολλά πράγματα. Άρδιν αλλάξει. Και οι απαιτήσεις και η τεχνολογία. Ποιες είναι οι πιο συνηθισμένες ανησυχίες για την εξωσωματική όμως? Γιατί μπορεί να υπάρχει και αυτό. Για το θέμα της εξωσωματικής γενικά υπάρχουν διάφορες ανησυχίες, υπάρχουν και πολλοί μύθοι ότι είναι κάτι επικίνδυνο. Μπορεί να είναι, αν δεν γίνει με σωστόν τρόπο, επειδή υπάρχει χρήση φαρμάκων, μπορεί
μπορεί να είναι επικίνδυνο σε άπειρα χέρια. Αλλά στους ειδικούς, τη σήμερα ημέρα τα πρωτόκολλα ή τα σχήματα θεραπείας είναι ασφαλέστατα. Ναι, αλλά όχι μόνο το τι καταφέρνουμε, αλλά και με ασφάλεια. Επειδή δεν είναι μόνο να καταφέρουμε κάτι, είναι να το κάνουμε και με ασφάλεια. Οπότε τα φάρμακα είναι ασφαλέστατα, η διαδικασία είναι ασφαλής. Γίνεται πάντα με αναισθησιολόγο, μια διαδικασία η συλλογή οαρίων στη γυναίκα που γίνεται διακολπικά, είναι με αναισθησιολόγο, με αναισθητικό, αλλά είναι σε κλινικό χώρο, σε νοσηλευτήριο που γίνεται και γίνεται με ασφάλεια. Η ανάρρωση είναι ασφαλέστατη και η ίδια διαδικασία μετά στο εργαστήριο είναι ασφαλής και για τα έμβρια. Όταν λέτε ανάρρωση στην κλινική γίνεται η αυτό? Η ανάρρωση 2 ώρες είναι. Θέλω να πω είναι ανάνυψη μετά και η ανάρρωση από τη διαδικασία, που είναι πολύ πολύ απλές οι διαδικασίες. Άρα οι διαδικασίες ασφαλέστατες, τα φάρμακα είναι ασφαλέστατα, ούτε συνδέονται με οποιασδήποτε κακοήθειες που παλιά ο κόσμος φοβόταν ότι μπορεί να συνδέονται τα φάρμακα ή οι ορμόνες γενικά με οποιασδήποτε κακοήθειες ή επιπλοκές. Είναι ελάχιστες οι επιπλοκές, τις οποίες και αυτές τώρα τις αντιμετωπίζουμε χωρίς κανένα πρόβλημα. Γιατρέ μου, ο παράγοντας ηλικία παίζει ρόλο? Η ηλικία είναι το α και το ω. Έτσι. Ναι. Για πέστε μας, σε ποια ηλικία μπορεί κάποια γυναίκα? Δεν υπάρχει απόλυτη ηλικία. Ξέρουμε ότι με την ηλικία, όσο μεγαλώνει μια γυναίκα, μεγαλώνουν και τα οάρια φυσικά, επειδή είναι στις οθήκες. Τα οάρια τα ίδια χάνουν τη δυνατότητα τους ή μειώνεται η δυνατότητα τους να διαχωρίζουν το DNA στο άριο που γονιμοποιείται μετά. Αυτό τι σημαίνει? Ότι αυξάνονται οι γενετικές βλάβες στο έμβριο που δημιουργείται. Οπότε μειώνονται οι πιθανότητες και σύλληψης, μειώνονται και τα αποθέματα τα οθηκικά, δηλαδή ο αριθμός των οάριων, επειδή κάθε γυναίκα χάνει τα οάρια της με διαφορετικό ρυθμό από γυναίκα σε γυναίκα. Οι γυναίκες γεννιούνται με συγκεκριμένο αριθμό οαρίων. Με το που γεννιούνται με συγκεκριμένο αριθμό οαρίων. Δεν μπορούν να αναπαραχθούν. Και όλες οι γυναίκες είναι το ίδιο? Όχι. Τα οάρια διαφέρει ο αριθμός των οάριων. Δεν ξέρουμε πώς γίνεται η κατανομή, με ποια κριτήρια γίνεται. Τυχαίνει. Έχουμε έναν συγκεκριμένο αριθμό οαρίων, σε άλλες γυναίκες περισσότερα, άλλες πιο λίγα. Και επίσης ο ρυθμός απώλειας των οαρίων διαφέρει από γυναίκα σε γυναίκα. Άρα μπορεί να έχεις μια νεαρή γυναίκα που να έχει χάσει, να μειωθούν σημαντικά τα οάρια της σε νεαρή ηλικία, ή μπορεί να έχεις και γυναίκες σε μεγαλύτερη ηλικία που να χάνουν με πιο αργό ρυθμό. Υπάρχουν ορισμένα τεστ, υπάρχουν αναλύσεις που μπορεί να δεις, υπάρχει τρόπος αξιολόγησης με υπέρηχο για να δεις και τις οθήκες και να αξιολογήσεις τη γονιμότητα, να το πούμε. Αλλά πρέπει να έχουμε πάντα υπόψη ότι αυτά τα τεστ δεν μας δίνουν παράταση. Δεν σημαίνει ότι αν κάνω ένα τεστ και τα αποθέματα μου είναι ικανοποιητικά, σημαίνει ότι και του χρόνου και τον επόμενο χρόνο θα είναι εντάξει. Οπότε να μην καθησυχάζονται οι γυναίκες στα ζευγάρια ότι έκανα ένα τεστ και είναι OK αυτή τη στιγμή, είναι σε φυσιολογικά επίπεδα, ότι μπορώ να περιμένω για πολύ χρονικό διάστημα. Η ηλικία είναι ανεξάρτητος παράγοντας. Δηλαδή, μπορεί να έχω ένα πράγμα είναι η ποσότητα των οαρίων, ο αριθμός των οαρίων. Και άλλο πράγμα είναι και η ποιότητα των οαρίων. Γιατί υπάρχουν γυναίκες οι οποίες έχουν γεννήσει και 60 χρόνων, 55. Τι γίνεται αυτό? Εντάξει, ναι, αυτό μπορεί να είναι σε περιπτώσεις με δότρια οαρίων, όχι με δικά τους οάρια. Είναι εξαιρετικά σπάνιο. Ναι, ειδικά για τις ηλικίες. Πρώτα απ' όλα, εντάξει, τώρα έχει νομοθετικό πλαίσιο και είναι ελεγχόμενος η ηλικία. Δεν μπορεί οποιοδήποτε να κάνει εξωσωματική. Δηλαδή υπάρχει όριο ηλικίας. Το 53. Ναι, πάνω των 53 δεν μπορείς να κάνεις οποιαδήποτε θεραπεία εξωσωματικής. Ωραία. Τώρα, αχρίαστα χειρουργία. Πόσο μπορούν να επηρεάσουν την υπογονιμικότητα και ποια χειρουργία είναι αυτά, γιατρέ? Αυτό είναι ένα μεγάλο πρόβλημα που βλέπουμε, νομίζω είναι παγκόσμιο φαινόμενο, αλλά το βλέπουμε και πολύ στην Κύπρο αυτή τη στιγμή. Έχουμε πολλά χειρουργία. Οποιοδήποτε χειρουργείο, σε οποιοδήποτε ιστό, προκαλεί έναν τραύμα. Σε μοριακό επίπεδο, σε μικροσκοπικό επίπεδο, όπως είναι η οθήκη και τα οάρια, είναι πολύ ευαίσθητος ιστός και τα οάρια είναι μικροσκοπικά και με το παραμικρό χειρουργείο μπορεί να επηρεάσει, επηρεάζει τα οθηκικά αποθέματα. Παραδείγματος χάρη, μια κίστη στην οθήκη ή μια καυστηρίαση στην οθήκη για οποιοδήποτε λόγο μειώνει πολύ τα αποθέματα τα οθηκικά. Υπάρχουν παθήσεις
όπως την ενδομητρίωση, παραδείγματος χάρη, που ναι, χρειάζεται να γίνει ένα χειρουργείο, αλλά όχι πάντα. Ένα μικρό ποσοστό των γυναικών χρειάζεται να χειρουργηθούν. Οπότε τα χειρουργία γενικά, ειδικά στις οθήκες, πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Πρέπει να υπάρχει είτε μια δεύτερη γνώμη, είτε και τρίτη γνώμη καμιά φορά από ειδικούς σε θέματα γονιμότητας για να αξιολογήσουν τη γονιμότητα. Η γονιμότητα πάντα πρέπει να έχει προτεραιότητα σε τέτοια θέματα. Πάντα υπόψη έχουμε ότι ναι, προέχει η υγεία της γυναίκας. Αν είναι κάτι επίγον φυσικά, ναι, είναι πολύ σημαντικό να αντιμετωπιστεί σαν επίγον περιστατικό. Αλλά αυτά τα επίγοντα περιστατικά είναι πολύ σπάνια. Δεν είναι τόσο συχνά όσο νομίζει ο κόσμος. Ξέρεις, έχω μια κίστη και φοβόμαι ότι να σπάσει η κίστη. Ναι. Δεν μπορούμε να έχουμε τόσες πολλές κίστες που να είναι έτοιμες να σπάσουν ή να δημιουργήσουν έναν έκτακτο περιστατικό. Υπάρχει χρόνος για να πάρθει μια γνώμη. Πολλές φορές, οι πλήστες φορές με συντηρητική θεραπεία μπορεί να αντιμετωπιστεί. Παθήσεις όπως την ενδομητρίωση πρέπει να συμβουλευτούμε έναν ειδικό σε θέματα γονιμότητας για να μπορεί να κρυοσυντηρηθούν οάρια ή να γίνει μια θεραπεία γονιμότητας από πριν και μετά να γίνει οποιοδήποτε χειρουργείο για οποιαδήποτε άλλα συμπτώματα. Υπάρχουν εναλλακτικές μη χειρουργικές λύσεις για διάφορες παθήσεις. Οπότε είναι πολύ σημαντικό οποιοδήποτε θα το προσεγγίσει το θέμα γιατρός ή ιατρική ομάδα να το δει συνοπτικά, να δει το σύνολο, όχι μόνο ένα σύμπτωμα. Αν έχω έναν πόνο σε συγκεκριμένων κύκλων και πάω να κάνω έναν υπέρηχο και φαίνεται είτε μια λειτουργική κίστη είτε μια απλή κίστη, να μπαίνω χειρουργείο την επόμενη μέρα. Αυτά τα πράγματα δεν γίνονται και πρέπει να σταματήσουν. Πώς γίνεται η ενδομητρίωση, γιατρέ? Η ενδομητρίωση, ναι, η ενδομητρίωση είναι ένα άλλο κεφάλαιο, είναι τεράστιο κεφάλαιο. Δεν ξέρουμε ακριβώς. Υπάρχουν ορισμένες θεωρίες γιατί δημιουργείται. Είναι βασικά ιστός ο οποίος είναι το ενδομήτριο των εσωτερικών της μήτρας που έχασε τον δρόμο του και υπάρχει αλλού στο σώμα. Και συνήθως στη λεκάνη. Και καμιά φορά έχουν και ιδιαίτερη προτίμηση να πηγαίνουν στις οθήκες, να τρυπώνουν εκεί αυτή η ιστή. Άρα, όποτε βλέπει περίοδο μια γυναίκα, βλέπουν ερεθίζονται και αυτές οι εστίες ενδομητρίωσης. Δεν ξέρουμε γιατί ορισμένες γυναίκες να έχουν εστίες, ορισμένες άλλες να μην έχουν και ορισμένες να τις επηρεάζουν με αρνητικό τρόπο. Και μπορεί να προκαλέσει πόνο, μπορεί να προκαλέσει πρόβλημα στην επαφή. Και η ενδομητρίωση μπορεί να πάρει παιδί και να. Έτσι, ναι, όποια έχει ενδομητρίωση δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να τεκνοποιήσει. Οι περισσότερες τεκνοποιούν. Και όσες δεν μπορούν να τεκνοποιήσουν δεν σημαίνει έχουν ενδομητρίωση. Οπότε ναι, υπάρχουν δηλαδή 10 με 20% των γυναικών έχουν ενδομητρίωση. Αλλά δεν σημαίνει τώρα να παρανοήσει όλος ο κόσμος και να τρέχουμε να χειρουργούμε τις γυναίκες. Έχουμε πολύ περισσότερα αρνητικά παραθετικά από τα χειρουργία για το θέμα της γονιμότητας. Άρα η προσέγγιση πρέπει να είναι συνοπτική. Να δούμε το άτομο, ποιο είναι το πρόβλημα, τι συμπτώματα έχει, τι αντιμετωπίζει, τι λύσεις μπορούμε να προσφέρουμε. Να δούμε το θέμα της γονιμότητας, επειδή έχουμε πάρα πολλές λύσεις για. Θα το αναφέρουμε πιο μετά για κρυοσυντήρηση και οαριών, διαφύλαξη της γονιμότητας, που μπορούμε να το κάνουμε και ειδικά σε πιο νεαρές ηλικίες, πριν να χάσουμε το οθικικό ιστό. Επειδή βλέπουμε πάρα πολλά άτομα που έχουν χάσει αρκετών οθικικών ιστών, αρκετά οάρια λόγω χειρουργείων. Τούτο είναι το ένα των χειρουργείων στις οθήκες, που είναι το πιο σημαντικό για το θέμα των οθικικών αποθεμάτων, που όπως είπα είναι ενδομητρία, αλλά και άλλες κίστες. Μια απλή κίστη αιμορραγική μετά από ορυξία, καμιά φορά μπορεί να αιμορραγήσει έναν οθυλάκιο εκεί που γίνεται ορυξία. Οι περισσότερες θεραπείες είναι συντηρητικές. Δεν πρέπει να γίνει χειρουργείο να σκάλει τη οθήκη και να καυστηριαστεί. Ναι, επειδή γίνονται πάρα πολλά χειρουργεία. Άρα πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Ειδικά άμα αγγίζουμε θέματα γονιμότητας. Σε όλα τα θέματα δεν πρέπει να γίνονται χειρουργία, χρειάζεται, αλλά ειδικά στο θέμα της γονιμότητας. Άλλο χειρουργείο είναι οι νομιώματα. Οι νομιώματα, τα οποία είναι καλοηθέστατοι όγκοι μάζες στο μήν της μήτρας, όπως το τραγανό στο μήν της μήτρας, το οποίο εντάξει δεν σημαίνει ότι άμα το δούμε πρέπει οπωσδήποτε να αφαιρεθεί. Επειδή αν το αφαιρέσεις, επηρεάζεις τη μήτρα, η οποία είναι η μήτρα που να τεκνοποιήσει, μπορεί να θρέψει, να πρέπει να φυτευτεί το έμβριο μετά για να κυοφορήσει η γυναίκα. Οπότε, ναι, υπάρχει ένα τραύμα. Αν τα κάνεις πολύ νωρίς, μπορεί να έχεις άλλο νομιώμα στο μέλλον,
το οποίο να χρειαστεί ξανά επέμβαση ή να μας δημιουργήσει πρόβλημα στο μέλλον. Οπότε πρέπει να είμαστε πολύ, πολύ συντηρητικοί με τα χειρουργία. Και το άλλο που βλέπουμε πάρα πολύ συχνά είναι οι πολύποδες. Ναι, οι πολύποδες. Ναι, ακούμε συνέχεια πολύποδες. Δεν μπορεί να εμφανιστήκαν τόσα τελευταία 3-4 χρόνια δεκάδες χιλιάδες πολύποδες. Μπορεί να υπάρξει ένας σε μικρό μέγεθος, δηλαδή 2-3 μιλίμετρα, δεν σημαίνει ότι πρέπει αμέσως να τρέξουμε να τα αφαιρέσουμε. Σωστά. Πάντα και πάλι σε έτσι περιπτώσεις, επειδή είναι το ενδομήτριο, τι είναι ο πολύποδας, αν αφαιρεθεί, τραυματίζεται λίγο το ενδομήτριο. Υπάρχουν τεχνικές που αφαιρείς έναν πολύποδα, άμα χρειαστεί. Και εκεί που χρειάζεται να αφαιρεθεί. Άρα πάντα πρέπει να προσέξουμε σε αυτό. Να είμαστε πολύ προσεκτικοί, να μην γίνονται αχρίαστα πράγματα, επειδή οι οθήκες και η μήτρα είναι τα πιο πολύτιμα, τα δύο πολύτιμα όργανα στις γυναίκες για τεκνοποίηση. Αυτό είναι η ουσία όλη. Ναι, και άμα καταστραφούν, είναι δύσκολο να τα έχουμε υγιέστατα αυτά τα δύο. Ναι, επειδή ένα μεγάλο μέρος της δουλειάς μας είμαστε εδώ να διορθώνουμε προβλήματα, όχι λάθη. Μην παρεξηγούμαστε. Είναι τα after effects που λέμε, είναι οι επιπτώσεις ενός χειρουργείου. Όπως άμα κόψεις το χέρι σου και πρέπει να το ράψεις, θα μείνει ένα σημάδι. Το ίδιο και στο εσωτερικό της μήτρας, το ίδιο και στις οθήκες, το ίδιο και στη μήτρα την ίδια. Ωραία. Τώρα, ποιες είναι οι σημαντικότεροι παράγοντες υπογονιμότητας που πρέπει να γνωρίζουμε, γιατρέ? Οι παράγοντες, εντάξει, πολλοί. Υπάρχουν, αν θα τα κατηγοριοποιήσουμε σε τρεις ενότητες, το ένα είναι το πρόβλημα του άντρα, το σπέρμα, το οποίο τις τελευταίες δεκαετίες έχουμε προσέξει ότι μειώνεται η ποιότητα. Δεν ξέρουμε. Είναι ο τρόπος ζωής, είναι η διατροφή, ίσως το στρες μπορεί, αλλά εντάξει, το στρες δεν πρέπει να το φταίμε για όλα. Εντάξει, το στρες μπορεί να επηρεάσει, αλλά δεν είναι η πηγή όλου του κακού. Ναι, επηρεάζει την ποιότητα ζωής, αλλά κατευθείαν την παραγωγή του σπέρματος ή και των οαρίων μπορεί να την επηρεάσει λίγο έμμεσα, αλλά όχι σαν ένα μόνιμο πρόβλημα. Οπότε μπορεί να μην γίνονταν τόσα τεστ ανάλυσης σπέρματος στο παρελθόν και να μην ξέραμε τα προβλήματα. Οπότε έχουμε ένας παράγοντας, είναι το παράγοντας του σπέρματος στον άντρα. Τι κάνετε σε αυτό? Όταν ο άντρας είναι. Αν υπάρχει έστω και λίγο σπέρμα, μπορεί να γίνει γονιμοποίηση. Εξωσωματική γονιμοποίηση. Άρα παίρνουμε έναν το σπερματοζωάρι, επειδή παράγονται εκατομμύρια σπερματοζωάρι. Ναι, σωστά. Τώρα, παραδείγματος χάρη, μια κανονική ανάλυση σπέρματος, συγκέντρωση, είναι 15 εκατομμύρια ανά ml. Τώρα, αν είναι στα 5 εκατομμύρια, δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να. Δηλαδή 15 εκατομμύρια παιδιά. 15 εκατομμύρια. Ανά ml. Η κάθε εξπερμάτωση μπορεί να είναι 100 με 200 εκατομμύρια σπερματοζωάρια. Αλλά αυτό που θέλουμε να πούμε είναι ότι έστω και λίγο σπέρμα να υπάρχει, επειδή με τα μικροσκόπια μπορούμε να πάρουμε έναν κάθε σπερματοζωάρι και να γονιμοποιήσουμε τεχνητά το κάθε οάριο. Άρα το πρόβλημα του σπέρματος ελύθηκε. Δηλαδή, έστω και σε περιπτώσεις που δεν παράγεται σπέρμα και υπάρχει σπέρμα στους όρχες, μπορούμε να πιάσουμε σπέρμα από τον όρχη. Με μια διαδικασία παίρνουμε από τον όρχη ιστό, πάει στο μικροσκόπιο με τους εμβριολόγους, οι οποίοι έχουν. Άρα, χωρίς να γίνει η σεξουαλική πράξη. Εντάξει, η σεξουαλική πράξη γίνεται, δεν θα γίνει στην εξωσωματική, επειδή είναι να παραχθεί το σπέρμα διαφορετικά. Εννοείται χωρίς εξπερμάτωση. Ναι, μπορεί να πάρθει ιστός. Αν δεν μπορεί να βγει το σπερματοζωάριο έξω, τότε μπορούμε να το πιάσουμε από τον όρχη. Είναι γι' αυτό που ακούμε καμιά φορά ότι το σπέρμα είναι αδύνατο. Ναι, αυτό. Προβλήματα, ας πούμε, είναι προβλήματα σπέρματος. Και έχουμε λύσεις για όλα. Υπάρχουν περιπτώσεις, ορισμένες σπάνιες περιπτώσεις, που δεν υπάρχει παραγωγή σπέρματος καθόλου από τον όρχη. Σε έτσι περιπτώσεις, αναγκαστικά θα πάμε με δότη σπέρματος, αν επιλέξει το ζευγάρι. Οπότε υπάρχουν και αυτά τα είδη θεραπείων. Οπότε το ένα θέμα είναι το θέμα του σπέρματος. Το άλλο πρόβλημα είναι το πρόβλημα γυναίκας. Δηλαδή περίπου το 1/4 των προβλημάτων ή το 1/3 είναι περίπου στον άντρα. Τα μισά περιστατικά είναι προβλήματα στη γυναίκα. Δηλαδή αυτό που είπαμε, μειωμένα οθικικά αποθέματα, ανατομικά προβλήματα, προβλήματα σαλπινγκών και υπάρχει και μια άλλη ενότητα, περίπου το 25% των ζευγαριών που είναι ανεξήγητα. Ανεξήγητα. Δεν ξέρουμε γιατί. Κάνουμε τα τεστ και δεν βλέπουμε γιατί να μην μπορεί να τεκνοποιήσει. Δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει λόγος. Μπορεί να υπάρχει σε μοριακό επίπεδο. Δηλαδή το σπέρμα
το σπερματοζωάριο με το οάριο, κάπου εκεί που βρέθονται, να μην μου κάνουν το κλικ. Να τσακώνται, να μην μιλούν. Το αντίθετο. Να μην υπάρξει αυτή η χημεία για να κάνει το κλικ, να δεχτεί το σπέρμα. Μπορεί στις σάλπιγγες που γίνεται η γονιμοποίηση με φυσικό τρόπο, παρόλο που να είναι βατές, ανοιχτές οι σάλπιγγες, να μην υπάρχει το σωστό χημικό περιβάλλον για να προωθήσει τη γονιμοποίηση και την ανάπτυξη εμβρίου. Αυτά τα πράγματα δεν τα ξέρουμε. Υπάρχουν σε πανεπιστημιακό επίπεδο, σε ερευνητικό επίπεδο και δεν υπάρχει λόγος να αναπτυχθούν περαιτέρω τεστ για να ξέρουμε, επειδή δεν υπάρχουν επιπλέον λύσεις. Δεν υπάρχει ένα χάπι να μπορεί να δώσεις ή ένα φάρμακο να δώσεις για να βελτιώσεις αυτά τα πράγματα. Το τι κάνεις, παρακάμπτεις και πας σε εξωματική. Οπότε αυτά τα περιστατικά που λέμε ανεξήγητη γονιμότητα, μπορεί να υπάρχει μια εξήγηση σε μοριακό επίπεδο, αλλά είναι ανεξήγητη όσον αφορά το θέμα της διερεύνησης που κάνουμε τα βασικά τεστ για να μας καθοδηγήσει σε ποιον είδος θεραπείας θα προχωρήσουμε. Οπότε ο λόγος που το τονίζω αυτό το θέμα την ανεξήγητη, επειδή ο κόσμος νιώθει ότι πρέπει να έχει μια απάντηση οπωσδήποτε, γιατί να μην μπορούμε να μείνουμε έγκυος. Και πολλές φορές καταναλωνούμαστε στο γιατί και να διαρωτούμαστε γιατί και να ψάχνουμε το γιατί. Καμιά φορά πρέπει να είμαστε πιο πρακτικοί να βρίσκουμε λύσεις. Λέμε, OK, κάνουμε τα βασικά τεστ, κάνουμε το σπέρμα, κάνουμε τις αναλύσεις στη γυναίκα για τα οθικικά αποθέματα, κάνουμε το ανατομικό κομμάτι, να δούμε την ανατομία ότι είναι εντάξει και προχωρούμε και παίρνουμε αποφάσεις. Παρά να ψάχνουμε μετά γιατί και να μας βασανίζει αυτό. Επειδή μπορεί να είναι χρονοβόρε αυτό η διαδικασία. Ναι. Γιατρέ μου, να πάμε σε ένα διαλυματάκι, έτσι μας λέει ο Στέφανος μας πάνω, και θα είμαστε μαζί σε λίγο, έτσι. Κυρίες και κύριοι, και πάλι μαζί σε λίγο. Πάμε. Καλησπέρα σας και πάλι, κυρίες και κύριοι. Μαζί μας σήμερα ένας μεγάλος γιατρός, ο Δόκτωρ Ανδρέας Μαυρίδης, γυναικολόγος, και μιλάμε για τις κυρίες, τις γυναίκες μας που θέλουν να κάνουν παιδί. Το πιο σημαντικό πράγμα στον κόσμο, γιατρέ. Έτσι δεν είναι? Ναι, όντως. Το υπέρτατο των αγαθών να έχεις ένα παιδί. Βεβαίως. Όλα για τα παιδιά. Γι' αυτό έχετε 4 εσείς. Ναι. Και μπράβο σας. Λοιπόν, θα πάμε στην εξωσωματική γονιμοποίηση. Ναι. Έτσι. Πέστε μας λίγα λόγια για αυτό. Εντάξει, η εξωσωματική γονιμοποίηση έχει περίπου 45 χρόνια που ανακαλύφθηκε από την Αγγλία. Έχει κάνει τεράστια άλματα η διαδικασία. Από τότε που ξεκίνησε, ήταν με κλασική γονιμοποίηση. Έχουμε ανακαλύψει τεχνικές να γίνεται η μικρογονιμοποίηση. Βασικά η εξωσωματική γονιμοποίηση είναι η γονιμοποίηση του οαρίου με το σπέρμα εκτός του σώματος. Εξωσωματική, στο εργαστήριο. Ναι. Άρα έχει από κλασική γονιμοποίηση, εκεί που παίρναμε τα σπερματοζωάρια και τα βάζαμε με το οάριο να τα γονιμοποιήσει. Μετά τη δεκαετία του 90 ανακαλύφθηκε η μικρογονιμοποίηση, η οποία μπορεί να πάρει έναν το σπερματοζωάριο να γίνει η γονιμοποίηση, άρα εξυπηρετεί και προβλήματα σπέρματος. Αυτά είναι όλα δικά σας που βλέπουμε τώρα, έτσι δεν είναι? Εδώ, ναι. Αυτό είναι το εργαστήριο. Είναι όλα με μικροσκόπια, μαζεύονται οάρια, γονιμοποιούνται, είναι αποαστές και είναι πολύ high-tech η διαδικασία. Είναι πολύ ευαίσθητο το εργαστήριο, δηλαδή πολλοί παραμέτροι, όσο και η ποιότητα του αέρα παίζει τεράστια διάφορα. Ναι, η ποιότητα του αέρα με τα φίλτρα που να βάλεις, το πώς να αξιολογήσεις. Οπότε τα τελευταίες δεκαετίες έχουμε κάνει πολλές ανακαλύψεις στον τομέα της εξωσωματικής για να βοηθούν τα ζευγάρια. Ποιες είναι οι διαδικασίες, γιατρέ μου? Οι διαδικασίες βασικά είναι. Η ουσία είναι να πάρουμε οάρια από τη γυναίκα. Άρα, διεγείρουμε με φάρμακα τις οθήκες με ενέσιμα. Για 10-12 μέρες αυτά τα ενέσιμα. Πολύ απλά φάρμακα, ασφαλείς φάρμακα, χωρίς επιπλοκές πλέον. Γίνεται η συλλογή των οαρίων διακολπικά. Βασικά μαζεύουμε τα οάρια με λίγο αναισθητικό, ανώδυνα. Είναι μια διαδικασία 20 λεπτά περίπου.
Η γυναίκα με αναισθητικό ξυπνά αμέσως στις 1-2 ώρες, μπορεί να φύγει να πάει σπίτι της, πλήρης ανάρρωση την ίδια ημέρα. Κοιμάται φυσικά όταν Ναι, την ώρα δεν νιώθει τίποτα. Με αναισθησιολόγο είναι πολύ ασφαλή διαδικασία. Και μετά δίνει σπέρμα ο σύντροφος και γίνεται η γονιμοποίηση στο εργαστήριο. Γονιμοποιούμε τα οάρια με το σπέρμα. Ετοιμάζεται το παιδί εκεί δηλαδή, ναι. στο εργαστήριο. Ναι. Γονιμοποιούμε τα οάρια με το σπέρμα, το οποίο γίνεται, το οάριο πλέον γίνεται έμβριο, ονομάζεται έμβριο άμα γονιμοποιηθεί, ναι, και τα καλλιεργούμε για 5 μέρες πλέον στο εργαστήριο με ειδικούς εποαστές και τα παρακολουθούμε. Οπότε στις 5 μέρες τα έμβρια που ονομάζονται βλαστοκίστες, αν ακούσετε καμιά φορά την ορολογία βλαστοκίστες, και ερχόμαστε την 5η μέρα και έχουμε τα έμβρια. Άρα με αυτήν την τεχνική έχω ξεχωρίσει τα έμβρια που έχουν διάθεση να μείνουν έγκυος ή έχουν περισσότερες πιθανότητες. Άρα γίνεται ένα selection process ή μια επιλογή με τα καλύτερα οάρια. Επειδή πολλά από τα 10 οάρια μπορεί τα 8 να γονιμοποιηθούν, τα 3-4 να φτάσουν στην 5η μέρα. Αλλά αυτά που δεν προχωρήσαν δεν είχαν διάθεση. Μπορεί να ήταν ανώμαλα γενετικά ή μπορεί να μην είχαν διάθεση να προχωρήσουν στην εγκυμοσύνη. Άρα με αυτόν τον τρόπο επιλέγουμε τα καλύτερα έμβρια. Και μπορεί να κρυοσυντηρηθούν κιόλας τα έμβρια, τα επιπλέον, οπότε δεν θα χαθεί ή να σπαταληθεί οποιοδήποτε έμβριο. Και μετά γίνεται έμβριο μεταφορά. Και η ιδέα είναι να μεταφερθεί έναν έμβριο, συστήνουμε, στην κοιλότητα της γυναίκας μετά. Είτε στον ίδιο κύκλο, είτε σε κρυοσυντηρημένο κύκλο. Δηλαδή να κρυοσυντηρήσουμε τα έμβρια, να αφήσουμε τις ορμόνες να ηρεμήσουν και μετά να έρθουμε τον επόμενο μήνα να γίνει η έμβρη μεταφορά. Ποιο είναι το ποσοστό επιτυχίας εδώ? Το ποσοστό επιτυχίας είναι ανά έναν έμβριο. Μέχρι τώρα τα ποσοστά που μιλούμε, τα 80%, το 90%, το 75%, αυτά είναι βασισμένα με εμβριομεταφορά 2 εμβρίων. Εμείς τώρα έχουν αλλάξει πολύ τα πράγματα. Τα ποσοστά επιτυχίας ανά έναν έμβριο είναι περίπου 50 με 60% ποσοστό επιτυχίας έναν έμβριο. Γι' αυτό συστήνουμε να μπαίνει έναν έμβριο μόνο. Υπάρχει και νομοθεσία που τα ρυθμίζει αυτά τα πράγματα. Αν έχουμε χρόνο να το αναπτύξουμε και αυτό. Αλλά είναι τόσο τα ποσοστά, το οποίο είναι εξαιρετικά ψηλό το ποσοστό επιτυχίας. Εντάξει, αντιλαμβάνομαι ότι ένα ζευγάρι θέλει 100% επιτυχία overall, αλλά πρέπει να αντιληφθούμε ότι υπάρχουν πολλοί παραγόντες. Εξαρτάται και η ηλικία της γυναίκας, του αρίου. Όσο πιο μεγάλη ηλικία, μειώνεται λίγο. Κάθε πόσο καιρό όμως μπορεί να το κάνει αυτό, αν ας πούμε αποτύχει την πρώτη φορά? Ναι, εξαρτάται. Γιατί έχω ακούσει που κάνουν τεράστιες προσπάθειες. Τώρα ο μοντέρνος τρόπος είναι, επειδή έχει βελτιωθεί τόσο πολύ και το εργαστήριο και οι μεθόδοι και οι τεχνικές και τα ποσοστά επιτυχίας, δεν χρειάζεται να γίνονται πολλές όληψεις αυτή η διαδικασία. Επειδή είναι μια διαδικασία είναι να μαζέψουμε τα οάρια, να δημιουργήσουμε τα έμβρια, που είναι το πιο βασικό, και μετά είναι η έμβρια μεταφορά. Αν έχουμε επιπλέον έμβρια, μπορεί να γίνουν έμβριο μεταφορές. Δηλαδή κάθε 1-2 μήνες μπορεί να γίνεται έμβριο μεταφορά. Δεν είναι πρόβλημα να μεταφέρεις το έμβριο. Τώρα, αν για κάποιο λόγο δεν έχουμε αρκετά οάρια και δεν έχουμε αρκετά έμβρια και πρέπει να ξαναπαράξουμε, τότε να πρέπει να ληφθεί η διαδικασία. Το οποίο εντάξει, μπορεί να γίνεται κάθε 2-3 μήνες από όληψία σε όληψία. Αλλά γενικά δεν χρειάζεται μεγάλη παύση από έναν κύκλο σε άλλο. Πόσο ασφαλή είναι η διαδικασία? Ασφαλέστατη, όπως είπαμε και πριν. Ναι, ασφαλέστατη διαδικασία. Η μόνη επιπλοκή που μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τώρα είναι το σύνδρομο υπερδιέγερσης ζωτικών. Έχει άτομα που έχουν το αντίθετο πρόβλημα, που έχουν πολλά οθικικά αποθέματα, ψηλά οθικικά αποθέματα και συνήθως σε σύνδρομο πολυκυστικών οθικών, που μπορούν να το παρακάμουν. Δηλαδή με τα φάρμακα που δίνουμε να το παρακάμουν οι οθήκες και να υπάρξει μια υπερπαραγωγή οαρίων. Αλλά έστω και αυτή η επιπλοκή, η οποία είναι προσωρινά όλα αυτά, τα φουσκώματα και κατακράτηση υγρών είναι πολύ προσωρινά για λίγες μέρες που μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε. Αλλά έστω και για αυτή την επιπλοκή, τα καινούργια πρωτόκολλα και οι θεραπείες το έχουν μειώσει ακόμα περισσότερο. Οπότε δεν αντιμετωπίζουμε ιδιαίτερα προβλήματα. Ναι. Τώρα, και ποιους ελέγχους περιλαμβάνει ο προεφητικός έλεγχος? Μάλιστα. Τώρα, ο προεφητευτικός έλεγχος είναι ένα άλλο κεφάλαιο πολύ σημαντικό και πολύ χρήσιμο, αλλά πρέπει να το χρησιμοποιούμε προσεκτικά. Προεφητευτικός έλεγχος τι είναι? Όταν φτάσουμε
στη φάση που έχουν δημιουργηθεί τα έμβρια, πριν τα κρυοσυντηρήσουμε, μπορούμε να κάνουμε βιοψία το έμβριο. Με ειδικά εργαλεία στο εργαστήριο, είναι εξειδικευμένες διαδικασίες αυτές. Άρα γίνεται μια βιοψία εμβρίου. Παίρνουμε λίγα κύτταρα από το φλοιόν του εμβρίου και τα στέλνουμε σε γενετικό εργαστήριο για να ελέγξουμε τι θέλουμε να ελέγξουμε. Και μπορούμε να ελέγξουμε τον καριότυπο, δηλαδή τα γονιδιακά το έμβριο, αν είναι ανώμαλο ή όχι, για να το εξαιρέσουμε και να μην το μεταφέρουμε μετά. Μπορεί όμως να είναι και πιο στοχευμένος ο έλεγχος. Δηλαδή, ένα πολύ συχνό πρόβλημα που έχουμε στην Κύπρο είναι το θέμα της θαλασσαιμίας. Μάλιστα. Ναι. Οπότε, εάν έχουν οι γονείς το στίγμα, είναι φορείς της θαλασσαιμίας και οι δύο, έχουν 1 στα 4, 25% πιθανότητα το έμβριο να έχει και τα δύο γονίδια για να έχει θαλασσαιμία. Οπότε έχει πολύ κόσμο που έρχεται κοντά μας για να κάνει εξωσωματική, ειδικά για αυτόν το τεστ. Οπότε μπορείς ή να ελέγξεις όλα τα γονίδια του εμβρίου, ο καριότυπος, για να προληπτικά να εξαιρέσεις τα ανώμαλα, για να βελτιώσεις την επιλογή των εμβρίων που θα μεταφέρεις μετά, ή μπορεί να είναι πιο στοχευμένα να ψάξεις για είτε θαλασσαιμία είτε οποιασδήποτε άλλες παθήσεις. Έχουμε κάνει και για κυστική νήνωση και για Huntington's χωρία. Έχουμε κάνει πολλά για θαλασσαιμία που είναι endemic στην Κύπρο. Οπότε ελέγχεις και είσαι σε συνεννόηση με το γενετικό εργαστήριο και υπάρχει μια συνεννόηση, επιστημονική συνάντηση από πριν και λέμε θέλουμε να ελέγξουμε την τάδε πάθηση αυτών των γονίδιων, θα μας ελέγξουν, θα παραγγείλουν τα υλικά που χρειάζεται για να ανιχνεύσουν αυτόν το γονίδιο και γίνεται η διάγνωση. Και ξέρουμε το έμβριο 1, 2, 3, 4 παραδείγματος χάρη, θα σου πει το έμβριο 1 και το 4 έχουν πρόβλημα. Οπότε τα ξέρουμε. Ξέρουμε ποιον είναι ποιον. Και έχουμε τα αποτελέσματα. Πόσα εμβρία τοποθετούνται πίσω στη γυναίκα? Αυτό είναι πολύ σημαντικό θέμα, το οποίο έχει και πρόσφατη νομοθεσία που πιστεύω πρέπει να ρυθμιστεί, πρέπει να ελεγχθεί λίγο περισσότερο. Τα έμβρια μέχρι πρόσφατα μπορούσε κάποιος να βάλει και 3 έμβρια σε εξής. Εγώ σχεδόν ποτέ δεν έβαλα προσωπικά 3 έμβρια. Είναι υπερβολικός αριθμός. Αυτό είναι τέλειος. Είναι παρελθόν. Ποτέ δεν βάζεις 3 έμβρια. Τέλος. Ένα πρέπει να βάλεις. Ναι. 3 έμβρια δεν βάζει. Άρα έχουμε 1 ή 2. Η σύσταση μας είναι να μπαίνει 1 έμβριο. Σε όλες. Τώρα, μπορεί κάποιος να πει ναι, με την ηλικιακά, μα μειώνονται οι πιθανότητες, γιατί να μην βάλω 2 έμβρια για να μπορέσω να αυξήσω τις πιθανότητες μου. Ναι. Αλλά έχουμε βελτιωθεί τόσο πολύ στα ποσοστά επιτυχίας που δεν αξίζει τον κόπο το ρίσκο των διδήμων. Αυτή είναι η προσωπική μου άποψη για όλες τις γυναίκες. Τώρα, η νομοθεσία τι λέει? Άνω των 39, οι 39 χρόνων και πάνω μπορούν να βάλουν, δικαιούνται να βάλουν 2 έμβρια. Κάτω των 39 ετών δεν μπορούν να βάλουν 2 έμβρια. Βάζουν 1 έμβριο. Εκτός αν έχουν κάνει προσπάθειες 2 φορές του παρελθόν και είναι η τρίτη τους φορά και σου λέει εντάξει, μπορείς να βάλεις 2 έμβρια. Αλλά έχει και προσπάθειες και προσπάθειες. Όπως σας είπα, προσωπικά εγώ πιστεύω ότι δεν υπάρχει λόγος να μπαίνουν 2 έμβρια και να σας εξηγήσω γιατί. Επειδή αν έχω 2 έμβρια, εάν βάλω το ένα και κρυοσυντηρηθεί το άλλο και το βάλω σε 1 μήνα μετά αν δεν πετύχει πρώτη φορά και προσθέσω τα ποσοστά επιτυχίας, είναι το ίδιο, μπορεί και λίγο καλύτερα ξεχωριστά το συνολικό ποσοστό. Αν τα βάλω και τα 2 μαζί, αυξάνω τα ποσοστά μου, ναι, για τη μία προσπάθεια, αλλά αυξάνω τα ποσοστά μου για δίδυμο. Μιλούμε. Ναι, άμα έχουμε για σκοπούς απλοποίησης, αν πούμε ότι είναι 50% το ποσοστό επιτυχίας για κάθε έμβριο, αν βάλω 1 έχω 50%, αν βάλω 2 έχω 75%. Αλλά έχω και 25% πιθανότητα για πολύδυμη εγγύηση, για δίδυμα. Αυτό είναι το πρόβλημα. Ο λόγος που δεν πρέπει να βάζουμε περισσότερο από έναν έμβριο είναι για να μειώσουμε τα ποσοστά πολύδυμης κοίησης. Το οποίο έχουμε ψηλά ποσοστά πολύδυμων κοίησεων, δίδυμα. Είναι υψηλού κινδύνου οι κοίησεις αυτές. Έχουν επιπλοκές και στη μητέρα, δηλαδή διαβητητής κοίησης, υπέρταση, πρόωρον το κετόν το πιο σημαντικό,
λιποβάρες το ένα μόνο και τα δύο, πολύ ψηλότερα ποσοστά νοσηλείας στην εντατική νεογνών. Κατάλαβα. Οπότε, άρα είναι ρίσκο. Ναι. Και επειδή οι μονάδες εξωσωματικής παγκοσμίως τώρα μιλούμε, τα περισσότερα είναι business, είναι επιχειρήσεις. Θέλει ο καθένας τα ψηλά ποσοστά επιτυχίας. Και οι περισσότεροι δεν είναι μευτήρες. Εγώ μιλώ και από την πλευρά που βάζει ο καπέλο του μευτήρα. Επειδή ασχολούμαστε με εγκυμοσύνες. Οι παραπάνω μονάδες να κάνουν την εξωσωματική, να έχουν την εγκυμοσύνη και μετά ο μευτήρας που να αναλάβει. Ναι, που να βγάλετε κάστανα από η φωτιά που λέμε. Γιατί γιατροί είναι δύσκολη η γέννα των διδήμων? Δεν είναι η γέννα, το τεχνικό κομμάτι της γέννας. Το περισσότερο είναι το πρόωρο, παιδί. Τα πρόωρα. Το μεγαλύτερο πρόβλημα της μευτικής είναι η προωρότητα. Ναι, αυτό λέω. Ναι. Και η προωρότητα, ο μεγαλύτερος λόγος που προκαλεί προωρότητα είναι οι πολύτιμες κύσεις. Τις οποίες οι περισσότερες πολύτιμες κύσεις προκαλούμε εμείς που βάζουμε περισσότερο από έναν έμβριο. Άρα αυτό πρέπει να ρυθμιστεί, εγώ πιστεύω. Δεν έχει ρυθμιστεί, δεν είναι. Όχι, είναι ρυθμισμένο, αλλά υπάρχει ένα παραθυράκι που μπορεί να μεταφέρει δύο έμβρια. Αλλά όσο βελτιώνεται η τεχνολογία και τα ποσοστά επιτυχίας, αυξάνονται και τα ποσοστά των διδήμων. Αυτό με τον παλιό καιρό, πριν 20 χρόνια, που ξεκινήσαμε τις εξωσωματικές, είχαμε μόνο ψήφια ποσοστά επιτυχίας. Οπότε η συζήτηση ήταν θα μπαίναν 2 ή 3 έμβρια τότε. Και δεν υπήρχε ούτε κρυοσυντήρηση εμβρίων. Η κρυοσυντήρηση εμβρίων μεγάλων είναι εντελώς game changer που λέτε. Έχει αλλάξει το σκηνικό εντελώς, επειδή δεν σπαταλάς έμβρια. Πολύ σημαντικό αυτό. Πιο παλιά, όπως σας εξηγώ, είχαμε μονοψήφια ποσοστά επιτυχίας πριν 20 χρόνια. Ήταν η συζήτηση θα μπαίναν 2 ή 3 έμβρια για να βελτιώσει και τα υπόλοιπα έμβρια θα πετάγονταν. Δεν είχαν τόσα ποσοστά επιτυχίας. Επειδή γονιμοποιούνταν τα οάρια και μεταφέρναν τη δεύτερη-τρίτη μέρα. Άρα υπήρχαν πολλά οάρια. Υπάρχουν πολλά έμβρια έτοιμα. Και έλεγε να βάλουμε 2 ή 3, τα υπόλοιπα ήταν να πεταχτούν. Δεν υπήρχε τρόπος κρυοσυντήρησης. Άρα ήταν σημαντική απόφαση. Τώρα, όχι μόνο είναι δεύτερη-τρίτη μέρα, τα καλλιεργούμε την πέμπτη μέρα που έχουμε πολύ ψηλότερα ποσοστά επιτυχίας. Και έχουμε τη δυνατότητα να κρυοσυντηρήσουμε. Άρα δεν υπάρχει ιατρικός λόγος να μπουν 2 έμβρια σε μια φορά. Αφού έχω τα έμβρια, δεν θα σπαταληθεί το έμβριο. Και το ποσοστό επιβίωσης, είτε κατεψυγμένο είναι, είτε φρέσκο είναι το έμβριο, έχει τα ίδια ποσοστά επιτυχίας. Αφού τα κρυοσυντηρούμε, οι περισσότεροι κύκλοι αφού τα κρυοσυντηρούμε ούτως ή άλλως τα έμβρια. Οπότε είτε κρυοσυντηρήσεις έμβριο, είτε φρέσκο είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Δεν έχει διαφορά στα ποσοστά. Η γονιμοποίηση, γιατρέ, δεν παίζει ρόλο μαζί με τα παιδιά τα οποία φυσιολογικά θα γεννηθούν δίδυμα ή τρίδυμα. Μια γυναίκα μπορεί να φέρει τρίδυμα παιδιά. Δεν έχει σχέση καμία. Άρα δεν είναι πρόβλημα για τον γιατρό. Δεν είναι. Η πολύδημη κύση δεν έχει σχέση αν προήλθε από εξωσωματική. Είναι το ίδιο το ρίσκο. Αλλά σε φυσικό τρόπο, χωρίς να έχει γίνει οποιαδήποτε θεραπεία, μία στις 80 γεννήσεις είναι δίδυμα. Και μία στις 6.500 είναι τρίδημα με φυσικό τρόπο. Κατάλαβα. Άρα κανονικά θα υπολογίζαμε στην Κύπρο να είχαμε περίπου 100 δίδυμες κοίησεις ή 150 δίδυμες κοίησεις το χρόνο με φυσικό τρόπο, χωρίς εξωματική, και περίπου 1 με 2 τρίδυμες κοίησεις οι γεννήσεις. Εξωσωματική. Όχι, χωρίς τίποτε. Μάλιστα. Αλλά πολύ πολύ περισσότερα, δεν ξέρω ακριβώς τα νούμερα τώρα, αλλά πολύ περισσότερα λόγω των εξωσωματικών. Μάλιστα. Άρα αυτό εγώ πιστεύω πρέπει να ρυθμιστεί. Από τη στιγμή που μπορείς να κρυοσυντηρήσεις τα έμβρια και δεν σπαταλάς έμβρια με την κρυοσυντήρηση τους, τότε εγώ πιστεύω πρέπει να παίρνει ένα. Αλλά είναι κάτι που να πρέπει να συζητηθεί σε άλλα επίπεδα. Ναι. Γιατρέ μου, ποια είναι η σημασία της υποστήριξης από την ομάδα ειδικών? Και ποιοι είναι οι ειδικοί αυτοί, οι εμβριολόγοι, νοσηλευτές? Ναι. Πάλι σημαντικό και αυτό. Πλέον δεν είναι έναν άτομο. Τελειώσαν αυτά. Το έναν άτομο, ενώ ένας ο γιατρός, μα έστω και στα μευτικά. Όλα. Είναι ομάδα. Ο καθένας με την ειδικότητα του, υποειδικότητα του. Για να καταλάβετε. Από το άτομα που θα συμβουλεύσουν, το counseling. Εντάξει, είναι οι γιατροί. Ο γιατρός που θα καλύψει τον άλλο γιατρό.
είναι το επιστημονικό προσωπικό, οι εμβριολόγοι. Εμείς έχουμε 8 εμβριολόγους, έχουμε 5 συντονίστριες, χρειάζεται το προσωπικό. Όχι απλώς για να υπάρχουν αριθμοί, απλώς για να γίνεται σωστά η δουλειά. Να μην γίνονται λάθη, να γίνονται με σωστή ελέγχη. Ναι, επειδή πλέον οι ανάγκες του εργαστηρίου είναι τόσο ψηλές. Οι ελέγχοι που μπαίνουν in place, δηλαδή είναι πάρα πολλά τα πράγματα. Έλεγχος ποιότητας του εργαστηρίου, έλεγχος ποιότητας του, έστω και η ποιότητα του αέρα, η ποιότητα των υλικών, ο έλεγχος, τα τεστ που κάνουν. Δεν σηκώνει το παραμικρό λάθος. Και αν θέλεις να προσφέρεις ποιοτική ιατρική και ποιοτική υπηρεσία, πρέπει να έχεις όλες τις ομάδες. Άρα είναι το teamwork, και όχι απλώς τρόπος έκφρασης, το teamwork. Είναι όντως χρειάζεται. Και αν πάμε και στα πιο βασικά, δηλαδή τα μευτικά, των τοκετών, έχεις τις ΜΕΣ, έχεις το παραϊατρικό προσωπικό, έχει τόσο οι αναισθησιολόγοι. Δηλαδή, ως και το νοσηλευτικό προσωπικό που θα βοηθήσει τον αναισθησιολόγο πρέπει να ξέρει πώς να βοηθήσει και τι υλικά να φέρει και πώς να περιθάψει το. Η ομαδικότητα δεν είναι και η επιτυχία οποιασδήποτε επιχείρησης. Βεβαίως. Δεν είναι έναν χελιδόνι την άνοιξη δεν τη φέρνει. Πολλά μαζί είναι έτσι. Πατριαρχικές καταστάσεις τελειώσαν. Βεβαίως, τελειώσαν αυτές. Ποιο είναι το ποσοστό της επιχορήγησης για τις εξωσωματικές γιατροί? Γιατί έχουμε το και αυτό. Ναι, υπάρχει ένα ποσό. Μπράβο της κυβέρνησης και βελτιώνεται αυτό όσο πάει. Δικαιούται 4 φορές, πρώτα απ' όλα να σας πω, και το ποσό είναι η πρώτη εξωσωματική που θα κάνουν, δικαιούνται 4.500 επιχορήγησης. Έτσι. Ναι. Συν ορισμένα φάρμακα που μπορούν να πάνε. Οι επόμενες φορές νομίζω 3.500. Οπότε πολύ καλό αυτό εκ μέρους της κυβέρνησης, το οποίο είναι πολύ efficient. Βοηθούνται και σε έτσι περιπτώσεις να βοηθήσουμε για τη χαρτούρα, να βοηθήσουμε τα διαδικαστικά γι' αυτό. Ποιες άλλες επιλογές έχουν τα ζευγάρια ή οι μονήρες γυναίκες που επιθυμούν να τεκνοποιήσουν γιατρέ? Ναι, εννοείται εκτός από εξωσωματική. Πάντα επικεντρωνόμαστε στην εξωσωματική. Υπάρχουν και πιο απλές θεραπείες. Εντάξει, η εξωσωματική είναι number one, επειδή παρακάμπτει τους φυσικούς τρόπους. Έτσι σημαίνει ότι όποιο ζευγάρι δοκιμάσει για ένα χρονικό διάστημα πρέπει οπωσδήποτε να κάνει εξωσωματική. Υπάρχει τοποθέτηση σπερματεχής, παραδείγματος χάρη, που ετοιμάζουμε το σπέρμα και το τοποθετούμε στην ενδομήτρια κοιλότητα λίγο πριν να γίνει η ορυξία, με ή χωρίς λίγα φάρμακα. Αυτό βασίζεται σε κανονικές λειτουργίες του σώματος, της ορυξίας και συνεπάγεται και το σπέρμα πρέπει να είναι εντάξει. Οπότε υπάρχουν ορισμένες περιπτώσεις που μπορεί να δώσεις εναλλακτικές επιλογές. Επειδή έχουμε 1 με 2 λεπτά νομίζω και πρέπει να ξαναέρθετε, θα αρχίσω όμως αυτή την λίγο, αν μου επιτρέπει ο Στέφανος απάνω, την κρυοσυντήρηση ωραρίου. Μάλιστα. Η κρυοσυντήρηση, θα τα πω σε πολύ σύντομα, επειδή οι περισσότερες διαδικασίες είναι όπως είναι της εξωσωματικής. Η συλλογή των οαρίων, η διέγερση, όλα αυτά είναι το ίδιο. Η κρυοσυντήρηση οαρίων είναι ουσιαστικά μια μέθοδος που διαφυλάττει τη γονιμότητα της γυναίκας. Όσο πιο σύντομα γίνει, όσο πιο νεαρή είναι η γυναίκα που έχει καλά αποθέματα, τόσο το καλύτερο. Έχουμε ποσοστό επιβίωσης οαρίων σχεδόν 100%. Ποια ηλικία, πέστε μας την ηλικία να πούμε. Από 25 χρόνων μπορεί να. Από 25 χρόνων. Ναι, δεν υπάρχει όριο για μετά. Εντάξει, να γίνει μια αξιολόγηση να δούμε αν υπάρχουν αποθέματα για να μπορεί να γίνει. Διατηρούνται βιολογικά, μπορεί να πάει επαόριστον. Η νομοθεσία λέγει μέχρι 10 χρόνια προς το παρόν, αλλά μπορεί να ανανεωθεί μετά να λήξει τα 10 χρόνια. Και εμείς πιστεύουμε ότι πρέπει να γίνεται προληπτικά πλέον. Δεν πρέπει να υπάρξει πρόβλημα να μειωθούν παραδείγματος χάρη τα αποθέματα και μετά να φυλάξουμε το αέρια μας. Είναι ασφαλέστατη διαδικασία, όπως εξηγήσαμε για τις εξωσωματικές, είναι η διαφύλαξη της γονιμότητας και το περισσότερο που προσφέρει, εγώ πιστεύω, είναι το empowerment, η ενδυνάμωση στη γυναίκα. Δηλαδή αφαιρεί αυτή την πίεση του χρόνου για τις αποφάσεις, της δουλειάς, για προσωπικά θέματα, έχει τη διαφύλαξη της γονιμότητας. Και μπορεί να διατηρήσει τη γονιμότητα. Δηλαδή, μια 25 χρόνων που φυλάξει 10 οάρια μπορεί να έχει 90% πιθανότητα να τεκνοποιήσει από αυτά τα οάρια που πιάσει. Που συνήθως περισσότερα που πιάνουμε σε τις ηλικίες. Τα φυλάγετε εσείς? Τα φυλάμε σε υγρόν άζωτο, στους πλη 200 σταματούν όλες οι βιολογικές δραστηριότητες του οαρίου και διατηρείται. Και μπορεί να μπει σε μια γυναίκα σε πόσα χρόνια?
Μπορεί να το χρησιμοποιήσει σε 10 χρόνια, σε 15 χρόνια. Έτσι. Ναι, από βιολογικής πλευράς. Α, είναι αυτοί που καμιά φορά πεθαίνουν και αφήνουν το. Εντάξει, είναι άλλες νομοθεσίες. Εντάξει, άλλες. Ναι, μπορείς. Όχι, μπορείς να το κάνεις μετά, αλλά χρειάζεται. Ναι, η οαρίο. Ναι, πρέπει να. Για δική σου χρήση μετά, ναι, μπορεί να δωρήσεις αυτά, αλλά. Όχι, και με τον άντρα σου μπορεί να κάνεις αυτό το πράγμα. Ναι. Ή με τον άντρα σου ο οποίος έχει αποθάνει. Ναι, υπάρχουν ειδικές περιπτώσεις αυτές. Χρειάζονται ειδικά consent, ειδικές καταθέσεις, έχει ορισμένα όρια. Εντάξει, τούτα είναι τα εξειδικευμένα, αλλά ναι, πάνω σε γενικές γραμμές μπορεί να τα χρησιμοποιήσει. Η ιδέα είναι να κρυοσυντηρήσει τα όρια, να διαφυλάξει τη γονιμότητα σου για να μπορεί να τα χρησιμοποιήσει σε μελλοντικό στάδιο. Έχω τόσα πολλά να σας ρωτήσω, αλλά δεν μπορώ αυτή τη στιγμή, διότι μου είπε ο δικός μας απάνω ότι πρέπει να κλείσουμε αυτήν την όμορφη και τέλεια εκπομπή. Γιατρέ Μαυρίδη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Είστε Λευκοσία, να ζωρεύετε Λευκοσία. Ναι, στη Λευκοσία. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πολύ. Να έχετε έναν καλό χειμώνα και θα σας ξανακαλέσουμε. Αυτό να είστε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κυρίες και κύριοι, φτάσαμε στο τέλος της σημερινής μας εκπομπής. Ευχαριστώ που μας παρακολουθήσατε. Να είστε καλά, ο Θεός μαζί σας. Ραντεβού την ερχόμενη Πέμπτη. Γεια και χαρά. Η εκπομπή περιείχε τοποθέτηση προϊόντος. Την εκπομπή χορηγεί το Nurofen Cold and Flu. Nurofen Cold and Flu. Γρήγορη ανακούφιση για 8 ώρες. Όταν έχεις κρυολόγημα ή γρίπη και εμφανίζεις ένα από αυτά τα 6 συμπτώματα, πυρετό, ρηνική συμφόρηση, πόνο, ρηνική έκρηση, πονοκέφαλο, πονόλαιμο, όλα γίνονται πιο δύσκολα. Το Nurofen Cold and Flu ανακουφίζει κάθε ένα από αυτά τα συμπτώματα, συνδυάζοντας αποσυμφορητική με αντιφλεγμονώδη δράση. Και ξαναβρίσκεις το ρυθμό σου. Nurofen Cold and Flu ανακουφίζει 6 συμπτώματα του κρυολογήματος και της γρίπης.